Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα ήθελα να σας δείξω πώς φτιάχνω αυτά τα χταπόδια ποτίσματος σε εισαγωγικά που χρησιμοποιώ στον κήπο μου. Αυτά στη μία πλευρά κουμπώνουν σε μία κεντρική παροχή νερού και καταλήγουν σε πλοκάμια που έχουν στην άκρη τους σταγονίδια. Αυτό που χρησιμοποιώ είναι λάστιχο άρδευσης με διάμετρο φι 6. Έχω επιλέξει το συγκεκριμένο λάστιχο για τα χταπόδια μου ακριβώς γιατί είναι μαλακό, είναι ευλίγιστο και μπορώ να το κουμαντάρω κατά κάποιο τρόπο όπως θέλω στα παρτέρια μου. Αυτό το λάστιχο επίσης είναι κατάλληλο να δημιουργήσουμε αντίστοιχα χταπόδια για τις γλάστρες που έχουμε στο μπαλκόνι μας. Από το ίδιο λάστιχο, το φι 6, για να δημιουργήσω τα πλοκάμια από το κάθε χταπόδι, έχω κόψει μικρά κομμάτια, τα έχω έτοιμα, αυτά είναι περίπου σε μήκος 35 με 40 πόντους. Για την άκρη, για τα σταγονίδια, έχω δύο επιλογές. Εγώ θα χρησιμοποιήσω βέβαια την πρώτη. Είναι αυτά τα γνωστά σταγονίδια, τα μπεκάκια, τα οποία είναι ρυθμιζόμενα. Υπάρχουν βέβαια και αυτά που είναι κατάλληλα για το συγκεκριμένο λάστιχο, δεν έχουν διαφορά στο κούμπομα, κουμπώνουν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Η διαφορά είναι στο ότι αυτό βγάζει το νερό σε μία γραμμή, να το πούμε έτσι, ενώ αυτό ανοίγει σαν ομπρέλα. Για να συνδέσω το κάθε χταπόδι στην κεντρική γραμμή, η οποία είναι φι 16 αυτή που χρησιμοποιώ εγώ, χρειάζομαι και αυτούς τους συνδέσμους. Στη μία μεριά θα κουμπώσω στην κεντρική γραμμή και στην άλλη πλευρά θα μπει το χταπόδι. Και επίσης για να δημιουργήσω τα πλοκάμια χρειάζομαι συνδέσμους τάφ οπωσδήποτε, όπου δεξιά και αριστερά θα μπει το κεντρικό σωληνάκι και από το κάθε ένα θα βγει το πλοκάμι. Ένας τρόπος για να μαλακώσουμε λίγο την άκρη από το λαστιχάκι, επειδή αυτά σκληραίνουν με τον καιρό, είναι να το βυθίσουμε σε καυτό νερό για λίγα δευτερόλεπτα. Αυτό μου το έχουν προτείνει από το μαγαζί που πήρα τα συγκεκριμένα σωληνάκια. Ένας άλλος τρόπος που έχω βρει στο διαδίκτυο είναι να κάψουμε με αναπτήρα και καλύτερη είναι αυτή του γκαζιού. Να κάψουμε λοιπόν την άκρη για να μαλακώσει, αλλά εγώ θα χρησιμοποιήσω κερί επειδή έχω σήμερα να φτιάξω αρκετά χταπόδια. Το πρώτο που θα κάνω θα είναι να ξεκινήσω να φτιάξω τα μπεκάκια, τα σταγονίδια και καλύτερα είναι να έχουμε έτοιμα πρώτα τα πλοκάμια για να μην μπερδέψουμε αργότερα τα κομμάτια. Περνάω λοιπόν, βλέπετε πόσο εύκολα σε κάθε ένα και στην άκρη από το κεντρικό λάστιχο. Περνάω, δεν ξεχνάω να περάσω ένα σταγονίδιο. Και στην άλλη άκρη μπορώ αν θέλω από τώρα να περάσω το σύνδεσμο που θα κουμπώσει στο φι 16 ή μπορώ να το κάνω αργότερα αυτό. Επίσης πρέπει να υπολογίσω, εγώ εδώ έχω σημαδέψει γιατί από εδώ μέχρι την άκρη που θα συνδεθεί στο φι 16 στο μεγαλύτερο λάστιχο δεν θα χρειαστώ ποτιστικό, οπότε ξεκινάω από εδώ και πέρα να κόβω για να περάσω τα πλοκάμια. Αυτό που κάνω είναι κατευθείαν να περάσω το σύνδεσμο τάφ πρώτα στο κεντρικό λάστιχο, γιατί όπως σας είπα και πριν δεν θέλω να μπερδέψω τα κομμάτια. Βλέπετε πόσο εύκολα περνάει αν το ζεστάνετε λίγο. Και κατευθείαν στη μύτη που μένει από κάτω θα περάσω το σωληνάκι που έχω ετοιμάσει, το πλοκάμι. Υπολογίζω τώρα στο περίπου από το ένα πλοκάμι να είναι περίπου στους 40 πόντους και κόβω για να ετοιμάσω το δεύτερο, πάλι με τον ίδιο τρόπο. Και σε αυτό το σημείο μπορείτε να ελέγξετε κάθε φορά που περνάτε και τα μικρά τα σωληνάκια με τα σταγονίδια, να ελέγξετε τα σταγονίδια να είναι περίπου ανοιχτά μέχρι τη μέση. Συνεχίζω λοιπόν και φτάνοντας στο τελευταίο πλοκάμι, ελέγχω σίγουρα ότι έχω βάλει σταγονίδιο στη μία άκρη και εδώ θα ήθελα να σας πω ότι αυτοί οι συνδεσμοί τάφ λειτουργούν και ως εξής. Αν θέλω να γυρίσω το σωληνάκι για να μην το τσακίσω, να το πάω στην άλλη μεριά, μπορώ πάρα πολύ εύκολα να το γυρίσω με ολόκληρο το σύνδεσμο και να το τοποθετήσω εκεί που θέλω. Μπορείτε αν θέλετε να κουμπώσετε πρώτα τους συνδέσμους στην κεντρική παροχή και να περάσετε μετά το χταπόδι σε κάθε έναν σύνδεσμο.
Αυτό τώρα το λάστιχο θα πρέπει να το στηρίξω κάτω, βλέπετε με κάποια σιδεράκια που έχω φτιάξει, γιατί δεν θέλω να μπλέκεται στα πόδια μου και θα κάνω ακριβώς το ίδιο και στο σωληνάκι το Φι 6, επειδή το συγκεκριμένο περνάει απέναντι σε ένα παρτέρι. Απλά προσέχω να μην το πατήσω πάρα πολύ και διακόψω τη ροή του νερού. Μπορείτε επίσης, αν θέλετε, να χρησιμοποιήσετε αυτά τα στηρίγματα για κάθε σωληνάκι, για να τα τοποθετήσετε, βλέπετε κουμπώνουν πάρα πολύ εύκολα, να τοποθετήσετε τα σωληνάκια όπου θέλετε εσείς. Και πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τα δύο τα παρτέρια, τα κεντρικά που έχουμε. Θα κουμπώσουμε λοιπόν την άκρη από κάθε πλοκάμι κοντά στο φυτό που θέλουμε να ποτίσουμε. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό και στο κεντρικό σωληνάκι, για να μην είναι πολύ ανασηκωμένο και έχει φόβο να βγει από το παρτέρι. Και πάμε να συνεχίσουμε. Έχουμε περάσει λοιπόν όλα τα χταπόδια, όλο το ποτιστικό μας σύστημα είναι έτοιμο. Το έχουμε ανοίξει για να το ελέγξουμε. Ίσως θα χρειαστεί να ανοίξουμε ή να κλείσουμε κάποια μπεκάκια, κάποια σταγονίδια. Όπως εδώ βλέπετε πόσο εύκολο είναι. Αυτό το παρτέρι ακόμα δεν είναι φυτεμένο, αλλά ούτως ή άλλως το ποτίζουμε, δεν θέλουμε το χώμα να μείνει ξερό. Και ελέγχουμε αν φτάνει μέχρι το τέλος αυτής της γραμμής το νερό. Μέχρι στιγμής εδώ είμαστε καλά, φτάνει με την ίδια πίεση. Τώρα θα αλλάξουμε τη γραμμή ανοίγοντας πρώτα την κλειστή και θα κλείσουμε μετά αυτή που ποτίζει, γιατί δεν θέλουμε από την πίεση να μας πετάξει το λάστιχο. Βλέπουμε και εδώ μέχρι στιγμής η πίεση είναι καλή. Και στο μεγάλο το παρτέρι με τις ντομάτες, εδώ συμπληρώσαμε και το χώρο που μας έλειπαν κάποια φυτά, αν θυμάστε από προηγούμενο βίντεο. Ακριβώς στην αριστερή μεριά απέναντι είναι το μικρότερο παρτέρι όπου πέρασα πριν το ποτιστικό που σας έδειξα. Και εδώ μάλλον αυτό θα πρέπει να το κλείσουμε λίγο, γιατί πετάει πολύ νερό. Και από όσο βλέπουμε φτάνει και εδώ μέχρι το τέλος της γραμμής με ίδια πίεση το νερό, και έχουμε και κάποια κλειστά στα οποία όταν θα φυτέψουμε δίπλα τα οποία αυτά θα τα ανοίξουμε. Και αυτό το θερμοκήπιο είναι έτοιμο, ποτίζουν μια χαρά και οι δύο γραμμές και χωρίς λάστιχα βέβαια μες στα πόδια μας να μπερδευόμαστε. Στο άλλο θερμοκήπιο, σε κάποια φυτά τα οποία είναι πιο θαμνώδη, δεν έχω στηρίξει τις άκρες από τα λάστιχα, απλά τα έχω τοποθετήσει έτσι κοντά στη ρίζα, όπως εδώ πίσω ας πούμε στα σπανάκια, και έχω κάνει ακριβώς το ίδιο και εκεί που έχω μαρούλια. Δεν φαίνονται τα λάστιχα, εδώ βρίσκονται στη ρίζα τους, και ελέγχουμε και αυτή τη γραμμή. Στο τέλος είναι το παρτέρι με τις μελιτζάνες, βλέπουμε ότι και εδώ το νερό φτάνει με την ίδια πίεση. Και μία τελευταία γραμμή που μας έχει μείνει, ελέγχουμε. Και βλέπουμε ότι και αυτό το θερμοκήπιο ποτίζεται πάρα πολύ καλά. Οπότε τα λάστιχά μας τώρα είναι στρωμένα, δεν είναι μες στη μέση να μας εμποδίζουν και μπορούμε σιγά σιγά να πάμε να αρχίσουμε να στερεώνουμε τα φυτά μας, τα οποία όπως βλέπετε έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ.